Συνεχόμενες μάλιστα φορές. Παίζουν ξύλο αρκετά. Φεύγουν στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Θα δούμε τις πεντάδες σιγά σιγά, ενώ σκοράρουν το πρώτο καλάθι σε δευτερεύοντα ευνηδιασμό. Χτυπάνε και σε δευτερεύοντα. Μια πολύ γρήγορη επίθεση από την Ελλάδα. Πέρασε η μπάλα μέσα. Ωραίο καλάθι. Πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Ισμ. Ξανά Γουόκαπ. Μπερδεύονται εδώ οι Έλληνες παίκτες. Κοιτάξτε, κάνουν σάντουιτς των Waters. Δημιούργησαν τελικά μια καλή φάση. Άφησαν καινούς χώρους. Ένα άσχημο close-out και το εκμεταλλεύεται. Και εδώ βλέπουμε η εθνική ομάδα να προσπαθεί να πιέσει ακόμα και έξω, πολύ μακριά από τη γραμμή των 3 πόντων. Αλλά που έκανε η εθνική ομάδα, εκτός αν ήταν τυχαίο, γιατί δεν είχαν καλό spacing οι Έλληνες παίκτες. Μου έκανε εντύπωση. Παπαγιάννης, ωραία για τον Παπα-Νικολάου που προσποιείται, κλείνεται από 2, πασάρι έξω, ο Μήτογλου οπλίζει, εκτελεί, ναι! Φτάνουν όμως αμέσως στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Χτυπάνε στον ευθυνιασμό, πρωτεύοντα ή δευτερεύοντα. Έξω μακριά από τη ρακέτα είναι εύκολο να γυρίσεις. Δυστυχώς η Ελλάδα δεν κατάφερε να έχει αυτό το balance. Walk-up με τον Αλβαράδο. Εδώ βλέπουμε mismatch καθαρό. Ο Walk-up πασάρει έξω. Ο Παπαγιάννης παίρνει νέο σου τριών πόντων. 1-2 σήμερα. Άλλαξαν τους ρόλους μέχρι στιγμής, μας πάει αυτό το παιχνίδι. 7-9. Κόντιτ γυρίζει, θα κερδίσει τώρα τον Έλληνα σέντερ. Με επίθεση του Πουέρτο Ρίκο. 10 δεν άκουσα. Ελπίζω στο επόμενο time out να αλλάξει αυτό. Κλέβει ο Τολιόπουλος. Ήδη αλλάζουμε τον ρυθμό. Τον σταματάει ο Κόντιτ. Προστατεύει όμως αυτή την κατοχή. Και σαν από μηχανής γύρισε και έκανε το follow. 9-11. Πινέιρο εκτός ισορροπίας, όμορφο σούτ από το high rebound του Αλβαράδο. Αμέσως η πρώτη πάσα για τον Ριντ. Αυτός υψώνει για το alley-oop κάρφωμα. Φοβερή φάση. 10-15. Σούτ από την γωνία, είναι σούτ 3 πόντων από ποιον άλλον. Το Πορτορίκο φανταστικές τις στροφές, αν ήταν ανισόρροπο το σούτ. Είχε ευκαιρία να τρέξει η Ελλάδα, παρόλα αυτά το Πορτορίκο επέστρεψε πολύ γρήγορα. Τανούλης με το ένα χέρι, ωραίο γύρισμα. Αυτό θυμίζει το πίβο και έκανε το Μάικαν, το απλό hook. 12-18. Waters πέρασε πανέμορφα και τελειώνει με το lay-up. Εδώ μια επίδειξη. Και είναι και αυτό μια αγωνία για μας, το πώς θα αντιδράσει η εθνική μας στη πίεση. Χαραλαμπόπουλος έγινε σκαλοπάτι για να σπάσουμε το zone press. Έβαλε και το πλευρά του παρκέ στην άλλη για να μπορέσει να πετύχει εύκολους πόντους και βέβαια για να μπορέσει να φέρει ενθουσιασμό, να βάλει στην εξίσωση και την κερκίδα. Θα δούμε την επίθεση και θα πάμε σε λίγο στην Ευγενία Γήτα. Έχουμε αλλάξει και εμείς την άμυνά μας. Θα τη δούμε αναλυτικά σε λίγο, αλλά σκοράρουν για τρεις. Έμοιαζε με άμυνα Ο Λούτζης έχει περάσει στο μάτς. Παπα-Νικολάου και Τανούλης. Ωραίο σκριν του Τανούλη για το ελεύθερο σου του αρχηγού. Κώστας Παπα-Νικολάου. 18-23. Και της δίνει το πιο εύκολα ο ευθυνδιασμός. Να, εδώ βλέπουμε και την πίεση. Ο Μήτογλου να βγαίνει και να πιέζει έξω σχεδόν στο μισό γήπεδο. Χάουαρντ. Πέρασε ωραία για τον Τόρο, αυτός 45 μοίρες για το Ριντ που δοκιμάζει για 3 και θα το βάλουν. Ωραίο τριγωνάκι. Ωραία διάσπαση της πίεσης. Ψάχνεται η εθνική ομάδα. Τολιόπουλος μένει ο ψηλός κοντά του. Τώρα με double team πασάρει στο Μήτογλου. Αυτός άρχισε να πασάρει, εκτελεί όμως από το Χαϊκό και είναι εύστοχος. Πολύ ωραίος χώρος αυτό στο high-low, μαρκάρεται πάρα πολύ δύσκολο γιατί δεν ξέρεις πού να στείλεις τον παίκτη, να το στείλεις δεξιά και αριστερά. Όταν είναι στο κέντρο της ρακέτας μπορεί να εκτελέσει πολύ εύκολα από εκεί. Εδώ βλέπουμε να πιέζει η εθνική μας ομάδα. Ντέιβον Ριντ πέρασε την άμυνα, τελειώνει με lay-up. Σαν θέση. Άσχημο τελείωμα από το Μήτογλου, ίσως να του έγινε όμως και φάουλ. Μπορεί να το έγινε φάουλ. Ένα replay θα μας διαφώτιζε, πάντως και το σούτ του Τολιόπουλου δεν ήταν καλό. Φοβερό όμως, το reverse, lay-up. Βγαίνει ο Μήτογλου που δίνει το screen, βγαίνει ο ψηλός, ο Τόρο πάνω. Σκαστή πάσα του Τολιόπουλου, λάθος προς το Μήτογλου που δεν είχε κόψει προς τη ρακέτα. Κλαβέλ από μέση απόσταση, σουτ 2 πόντων στον ευθυνδιασμό, 20-32, μεγαλύτερο προβάδισμα 12. Το balance, η ισορροπία μεταξύ Walk-up και καλάθι. Κανονικά τα λάθη που έχει η Ελλάδα, τα 10 λάθη που κάνει μεσόωρο είναι πάρα πολύ αυστηρό και πολύ καλό. Να εδώ βλέπουμε φανταστική ωραία συνεργασία. Μπορούμε να περάσουμε ή να κάνουμε μια αντεπίθεση για να αναδείξουμε το εις βάρος μας σκορ. Ωραίο σούτ από την baseline, φάνηκε, ο Αλήν Φόρ το πήρε. Και δίνει την πάσα στον Παπα-Νικολάου.
Δεν βγαίνει ελληνικός ευνηδιασμός. Πάμε σε δεύτερο χρόνο να νικήσουμε την άμυνα του Πουέρτο Ρίκο και θα καταφέρουμε. Δεν έγινε με τη μία πάσα, δεν έγινε στα πρώτα δευτερόλεπτα, έγινε μετά τα 5-10 δευτερόλεπτα και αυτό λέγεται δευτερόλεπτο ευνηδιασμός και είναι από τις λίγες φορές που η Ελλάδα προσπαθεί να τρέξει το γρήγορο παιχνίδι. Τραβέλ με τον Καλαϊτζάκη, πάσα στη γωνία, κυκλοφορούν ωραία την μπάλα. Ελεύθερο σου του Χάουαρτ, το σίδερο, το θετικό rebound όμως του Ρομέρο και λάθη. 28-30 και το rebound. Walkup αντίθετα το screen πέρασε. Δημιουργεί καλή προϋπόθεση επίθεσης για την εθνική ομάδα. Ο Παπαγιάννης για τον Walkup. Αυτός με το ένα χέρι θα τελειώσει τη φάση. 36. Αλβαράδο πέρασε από το Μωραΐτη, δοκιμάζει σου 3 πόντων και το βάζει. Είναι το ρίσκο της πίεσης. Αδύνατη πλευρά. Πινέιρο αφύλακτος για τρεις μας. Τιμωρεί 33-42. Η εθνική μας ομάδα, ενώ κάνει κάποια προσπάθεια στον πίεση, δεν είναι αποτελεσματική. Walkup. Παπα-Νικολάου, ωραία κίνηση μέχρι το lay-up. Καταπληκτικός ο Παπα-Νικολάου. 2-6,5 λεπτά για την τρίτη περίοδο. Κάποιοι αυτοματισμοί βγαίνουν από παίκτες που γνωρίζει ο ένας το παιχνίδι του άλλου για την εθνική μας ομάδα. Εδώ λάθη περίοδο. Ο Παπα-Νικολάου από 45 μοίρες για 3. Έβαλε... Να, ένα παράδειγμα χάρη θα μπορούσε να είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για γρήγορη επίθεση, για γρήγορο εκθιασμό. Εδώ μπήκε η μπάλα όμως στο ψηλό από τον Παπα-Νικολάου που έχει όλες τις τελευταίες. Καλό hook, by the book, έκανε όλα σωστά. Πινέιρο απαντάει αμέσως 40-40. Ο Βασίλης Σπανούλης που έχει ζητήσει από Λούτζι Καλαϊτζάκη να περάσει μπάλα μέσα στη ρακέτα, μέσα στον Γιώργο Παπαγιάννη. Κάτι που δεν έχει γίνει, να γίνει τώρα με μεγαλύτερη συχνότητα. Χαραλαμπόπουλος από την κορυφή για 3. Βάστεα σεζόν, εξού και η μεταγραφή του στην Duke Telecom. Waters εκτός ισορροπίας για 2, απαντάνε 43-50 σχήματα. Δοκιμάζει να βάλει πολλούς παίκτες και δεν θα βάλει να ρισκάρει. Και άμυνα ζώνης ξανά από το Πουέρτο Ρίκο. Μητογλου. Χαραλαμπόπουλος. Μωραΐτης στο κενό. Καλαϊτζάκης θα πάρει αυτό στο σου 3 πόντων και θα 50. Πλησιάζουμε και πάμε στους 4. Όσες φορές έχουμε πλησιάσει μέχρι εκεί πάμε στους 4. Κενά που ανεβάζουν και πάλι τη διαφορά στους 7 με τον Πινέιρο. 46. Ψάχνουμε τον 12ο αν δεν προλάβει. Κάνει αγώνα δρόμου αν δεν προλάβει ο Κώστας Αντετοκούμπο να αποθεραπευτεί. Ωραία πάσα και... Ορτίθ σε σου 3 πόντων μέσα 48. Πάρα πολύ και στην κακή αμυντική λειτουργία της ομάδας. Εδώ είναι φανταστική η πάσα του Παπα-Νικολάου για τον Μήτογλου. Έχετε και τρίποντο, καλάθι, πολλές φορές στο τέλος της επίθεσης γενικά. Καλή άμυνα, κλέβει ο Καλαϊτζάκης. Πάμε για μία ακόμη φορά στον εθνιασμό. Μετά από κλέψιμο ο Καλαϊτζάκης. Μήτογλου από την γραμμή των ελευθέρων βολών. 50. Αυτό έχει σημασία. Ωραία επαναφορά, ωραία επαναφορά. Πλησιάζουμε στους 2. Το rebound για τον Ορτίθ που θα πάρει και το σου 3 πόντων στον ευθυνδιασμό και θα το βάλει 56-61. Μήτογλου, ωραία προσποίηση, πάει κοντά στο καλάθι στη γωνία. Ο Παπα-Νικολάου δίστασε 2 φορές. Θα πάρει τώρα το σουτ, αλλά είναι άστοχος. Ο Καλαϊτζάκης είναι εκεί, επιθετικό rebound και σκοράρει. Παίρνει και το φάουλ, το maximum από τον παίκτη κλειδί. Τον δεύτερο παίκτη κλειδί της εθνικής ομάδας σήμερα. Μετά τον Βασίλη Χαραλαμπόπουλο, υψώνει την μπάλα. Ρομέρο χαμηλά με ταμπλό σκοράρει. Από πολύ δύσκολη θέση. Πιέζει ο Χαραλαμπόπουλος. Ρίντ πέρασε. Ρίντ, Ρομέρο, καρφώνει εντυπωσιακά. Φοβερή φάση. Πάσα. Βλέπει ο Χαραλαμπόπουλος, ευθυνδιασμός. Χαραλαμπόπουλος, Μήτογλου μέχρι το lay-up. Ναι, αυτό είναι. Στα 5 πήγε ο Παπα-Νικολάου στη θέση του Λούτζι. Τον πιέζει ο Πινέιρο. Θα δώσει στο Μήτογλου. Αυτός παίζει με τον Κόντιτ. Ο Χαραλαμπόπουλος ζητάει την μπάλα. Έχει mismatch με τον Αλβαράδο χαμηλά. Χαραλαμπόπουλος έχει mismatch. Κλείνεται από δεύτερο παίκτη. Πάσα για τον Μήτογλου. Ξανά Χαραλαμπόπουλος. Πάλι mismatch. Παπα-Νικολάου από 45 μοίρες στο close out. Παπα-Νικολάου πέρασε. Παπα-Νικολάου με το lay-up. Επική ανατροπή θα έλεγε κάποιος. Αλλά δεν είναι επίσημο παιχνίδι. Είναι απλώς ένα φιλικό. Είναι μια απλή επιστροφή.